Το πρώτο πράγμα που μαθαίνει κανείς στο breaking. Cross step. Θα σου δείξω πώς να βελτιώσεις αυτό το βήμα και να το κάνεις πιο ενδιαφέρον. Το βήμα γίνεται χιαστή. Το αριστερό πατάει δεξιά, ενώ το δεξί πατάει αριστερά. Μην ξεχνάμε και τα χέρια. Δώσ' τους κίνηση. Το πιο κλασικό είναι το άνοιγμα των φτερών του αετού. Χρησιμοποίησε ώμους και στήθος. Στο βήμα ανοίγεις, ενώ στο μπάσιμο κλείνεις. Συνδύασέ τα όλα μαζί και δες το αποτέλεσμα. Μπορείς να βάλεις αυτοσχεδιασμό με τα χέρια. Δες και άλλες ιδέες. Μπορείς να αλλάξεις το μπάσιμο με αλματάκι στο ένα πόδι. Αυτό θα δώσει μια άλλη πινελιά στη κίνηση. Τώρα άλλαξε το πέρασμα με αλματάκι στα δύο πόδια. Αυτό θα δώσει την αίσθηση των παύσεων. Δοκίμασέ το με ψηλό σήκωμα των ποδιών. Σήκωσε το γόνατο σε ορθή γωνία σε κάθε αλλαγή. Και με αυτό η κίνησή σου θα φαίνεται πιο δυναμική. Αλλαγή με μάζεμα των ποδιών προς τα πίσω. Κάνε το ίδιο όσο είσαι στον αέρα. Bounce, bounce, step και κάνε την κίνησή σου πιο χοροπηδικτή. Με αυτή τη λεπτομέρεια μπορείς επίσης και να μετακινηθείς. Αλματάκι για να φαίνεσαι ελαφρύς ή κάθισμα με bounce. Αυτό θα δώσει και μια αίσθηση αλλαγής επίπεδου. Μπορείς να το πας χαλαρά ή να δώσεις ένταση με απότομο κατέβασμα στο βήμα. Επιλογή σου είναι αν θες να είναι απαλή ή δυναμική η κίνηση. Κράτα όλες τις συμβουλές και δημιούργησε τα δικά σου αυθεντικά cross steps.